το μοναδικό που σκέφτομαι είναι αυτό, να προλάβω λίγο από το σήμερα. Αλλιώς θα καθόμουν. Μακρά από το πέσει. Τι πιο πέρα. Δεν πειράζει. Ενώ ξέρεις πώς είναι το μυστήριο ή το πιο κάτω. Στο πορτογαλέζικο, αν θυμάσαι εκείνο το ελληνοπορτογαλέζικο. Θα με αυτογραφίσεις. Σαν καφέ που έχει πιο δίπλα. Έχει ακριβώς. Έχει να το πληρώσω λίγο. De stad har set også en ekord. Τι βγάζεις τώρα? Είναι σπουδάζεις στη Θεσσαλονίκη. Ορίστε. Σπουδάζεις κάτι στη Θεσσαλονίκη. Σπουδάζω, ναι, είναι τεφά. Α, ωραία, πολύ φάση. Εντάξει, όπως και να έχει, ενώ ξέρεις ένα αντικείμενο, μπορείς να δουλεύεις, να βρεις κάτι και παράλληλα με τις σπουδές. Ναι, Στην Ελλάδα τώρα, εδώ πάντως έχει τη δουλειά. Γενικά ασχολούμαι με το εθνικό, μου αρέσει πολύ. Η σχολή δεν είναι αυτό που έχει στο μυαλό μου αυτό το πρόβλημα, δεν έχει σχέση. Αλλά σίγουρα. Είναι όταν έχεις μέσα. Καλά στην Ελλάδα καμιά σχολή δεν είναι. Καμία δεν είναι αυτό που περιμένεις. Εντάξει, κάνω υπομονή, αλλά είναι σίγουρα το αντικείμενο που πολύ καλό. Καλά, ναι, όπως και να έχει, τα τεχπάτσες είναι και πολύ κλάδι που μπορείς να ανοιχτείς. Δεν είναι δηλαδή μόνο ξέρεις φερικήν, μπορείς να πας προς χορό, μπορείς να πας προς personal trainer, πώς θα λέμε, ή κάτι πιο εξειδικευμένο, κάποια εξειδικευμένα αθλήματα. Πολλά, έχει πάρα πολλές ειδικότητες και πάρα πολλές επιλογές. Ενώ κυνηγήσεις. Κοιτάξτε, είναι ξέρεις και υγιεινό πολύ. Πώς θα το πούμε. Η δουλειά σου δίνει υγεία και σε σένα και στους άλλους. Η άθληση είναι... Εξαρτάται. Καλά. Άμα σπάνε μύτε. Πάω και μερικά αθλήματα, ναι, μπορεί να σπάσει τα κούταλα. Εντάξει, όχι κοκάλα ακόμα. Και μετά εντάξει, ναι. Τη μύτη τη φάγαμε το ίδιο. Ναι. Τι. Πρέπει να μου σπάσει. Εντάξει, μωρέ. Κάνω box, οπότε από εκεί. Εντάξει, δεν φαίνεται ενώ, δεν είναι. Καλό Πρέπει είναι να να σπάσει, σπάσει. δεν φαίνεται. Να σπάσει μύτη γενικά. Στο φως του ήλιου φαίνεται. Πάω πολύ πιο χοντρά, δηλαδή τώρα π.χ. σε άλλα κλίματα, όπως το σκέγγο που έκανα, πολύ ξέρεις με χιαστό, ξέρεις αυτό, μόνιμα το κόβεις, άμα κοπεί πάει. Οι άλλοι ξέρω εγώ με το μηνίσκο, μόνιμο πρόβλημα. Που αυτό και στην μπάλα επίσης το έχουν. Πόσο εσύ, Να, πάρα ναι. πολύ. Δηλαδή ξέρεις και άλλα αθλήματα που φαίνονται και καλά, όχι τόσο σαν να λένε θετικά, δεν πλακώνεις στο ξύλο που λένε. Βγαίνεις λες και εσύ προσπαθείς στο ξύλο. Γενικά πιστεύω ότι ο αθλητισμός Τέτοιος τύπος είναι σκληρός. έχει πάρα πολλούς τραυματισμούς. Όποιο άθλημα και να κάνεις, δηλαδή δεν έχω γνωρίσει κάποιον αθλητή σε οποιοδήποτε άθλημα που να μην έχει κανένα τραυματισμό πάνω του. Έστω και μια τενοντίτιδα που είναι πιο απλό, δηλαδή όλοι κάτι έχουν. Το θέμα είναι όσο και να λέμε, ξέρεις, να κάπως καταλαβαίνεις τα όρια σου και να το τηρήσεις σε έναν βαθμό. Να τα πλησιάζεις, αλλά και να μην τα ξεπερνάς. Πάμε ποδήλατο. Καλά, ναι. Εκτός αν κάνεις πρωτοαθλητισμό, εκεί δεν υπάρχουν όλοι, εκεί Πρέπει να τα ξεπερνάς συνέχεια. μέχρι ναι. τέρμα. Καλά, ναι, όντως. Στον πρωταθλητισμό, ναι. Λεφτά να υπάρχουν για φυσικοθεραπευτές και για τέτοια. Θεραπείες, ναι. Καλά, έτσι είναι, ναι. Λένε η γυναίκα μου, λένε παρόλο που σπούδασε χημεία και πολύ εννοώ, που πέρα από το αρχικό πτυχίο μετά είναι ναυτιακό και διδακτορικό και της αρέσει και ο τομέας της φυσικής, της αρέσει πολύ και ο αθλητισμός. Σε φάση ξέρω εγώ, ξέρεις, και πιο αργά, ενώ έκανε από μικρή βέβαια, αλλά όταν σαν φοιτήτρια άρχισε να κάνει, είναι που ξαναλέμε με πρόσφυγες και με τέτοια, άρχισε να το παίρνει πολύ, ότι το χρειάζομαι και το θέλω. Το έχει κάπως πολύ πλέον στη ζωή της και υπήρχε περίοδος που σαν χόμπι το σκεφτόταν και πρέπει να ασχοληθεί πιο επαγγελματικά ή να το ψάξει. Με αυτά δεν έκανε γυμναστήριο, δεν έκανε. Αλλά ξέρεις, είναι επειδή έχει και άλλες σπουδές και τέτοια, δεν ασχολείται σε αυτό το τομέα. Αλλά έχει αδυναμία γενικότερα με το. Της αρέσει πολύ. Εκείνη ξέρεις και το συνήθεια μου, επειδή ξέρεις ότι στον οργανισμό. Αυτό, ναι, άμα το συνηθίσεις μετά σ' αρέσει Ντοπαμίνη και λέμε, ναι. νιώθεις ότι το χρειάζεται. Και το νιώθεις και το συνήθει πολύ αν το κάνεις. Το μεταξύ τι λέει, γράφει. Γράφει. Άρα άσε με εδώ, τραβώ πάνω.
Και αυτό τώρα έχει χωρητικότητα. 128 GB έχω και έχω άλλη μια κάρτα εσωτερική. Πόσο βγαίνει, δηλαδή ξέρω εγώ. Τραβάω σε 4K, μπορώ να τραβάω για περίπου 6 ώρες και με τις δύο κάρτες. Συνεχόμενα. Καλά είναι, καλά είναι. Ενώ μπορεί το πλάνο κιόλας. Ναι, ναι, αρκετό. Και δεν τραβάω σερί, τραβάω κάθε πλάνα. Αυτό είναι σβήνει μόνη της. Έχεις χρόνο μπαταρίας. Και η μπαταρία πώς πάει, αντέχει πολύ. Έχω 3 μπαταρίες ουσιαστικά μαζί μου. Πόσες? 3 μπαταρίες. Τρεις. Και τις αλλάζω μέσα στη μέρα. Πάντως και ο Σάκης έχει πολύ εμπειρία με αυτό. Εννοώ με φωτογραφία και όπως έχει ένα βίντεο. Έχει καλή, ξέρω εγώ, φωτογραφική κιόλας και δεν ξέρω αν τον παρακολουθείτε. Ενώ και με ομάδες πάει και πού. Ενώ εδώ υπάρχουν ομάδες φωτογράφων στο Βερολίνο που πάνε ερασιτέχνες και επαγγελματίες και πηγαίνουν σε κάποια μέρη ή σε κάποια events για να φωτογραφίσουν. Και πήγαινε ο Σάκης, ναι. Το κορονοϊό μας τον χάλασε μετά. Καλά, εντάξει, όλα τα χάλασαν. Πάμε έτσι και το πάμε. Πάμε. Δεν θα πάμε να δούμε Ό,τι για μπυρίτσες έχει και στις καστάνια είναι. Μαγαζιά. Πολλά είναι. Και το αμόμπους και διάφορα πιο πέρα. Εκεί πέρα μας τα πέσουμε στο σπάσιο. Ναι, όντως, και το πράγμα του καστάνια είναι αλλήλο. εδώ από τις στην Πασίνη. Το πράγμα, το ψάω. Το πράγμα μας πω να λεπτείς είναι ωραία για να δείτε και το σε κάνει πόλο το πράγμα. Χωρίς το πράγμα είναι ίσως κοινωνικό το λεωφορείο και ίσως καλύτερο λεωφορείο. Ωραίο για ξενώσεις και για το κάψες. πολλές στάσεις και παλιά πράγματα. Και με αυτά δεν σε ρώτησα, εντάξει, γιατί και αυτό είναι πολύ βασικό, το συζητάμε. Με τα αγγλικά θέλω λίγο ψάξεις ακόμα για να Αυτό πούμε ότι είμαι συνεννοήσιμος και ότι... δεν μιλάμε τώρα για το accent, δηλαδή δεν έχει Όχι, όχι, σημασία. εγώ κατανοώ αυτό που λέω, αλλά Αυτό πρέπει είναι το εγώ σημαντικό. στο προφορικό λίγο να βελτιώσω, να βελτιώσω παραπάνω. Αυτό είναι αρκετά σημαντικό, δηλαδή ξέρεις, όταν ο άλλος σε ρωτάει, να μην δηλαδή κολλάς και δεν ξέρεις. Ναι, σίγουρα, αυτό λέω εγώ. Ο άλλος το καταλάβει δηλαδή, ξέρεις. Και στο screening, που σου έλεγα, δηλαδή η πρώτη συνέντευξη όταν βλέπει όλο το βιογραφικό σου, το screening, αυτά τσεκάρουν. Δηλαδή τσεκάρουν, ξέρω εγώ, σαν να λέμε πόσο καλά αγγλικά μιλάς, αν μπορείς να συνεννοήσεις, το communication δηλαδή, skill που λέμε. Και τσεκάρουν γενικά πράγματα, ενώ ξέρω εγώ. Αλλά κυρίως το communication skill είναι το κύριο που τσεκάρουν.